κάνω μια εισαγωγή πρώτα, έτσι. Θα κάνω μια εισαγωγή. Λοιπόν, τι έχουμε σήμερα. Λοιπόν, τώρα που δεν είναι έτοιμος, ρε. Λοιπόν, ξεκινάς κιόλας. Ήδη, Λοιπόν, για να πάμε τώρα, λοιπόν. Θα πάμε τώρα σε ζωντανή μετάδοση, έτσι. Εδώ από την Λευκόβρηση, στον διαγωνισμό Περιστεράιδων, έτσι, του τοπικού δημοτικού διαμερίσματος. Συμμετοχή τώρα, θα είμαστε ζωντανή μετάδοση, έτσι, από το κουμάσι του Φώτη Χατζηγιώργη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για την επίδειξη. Για την επίδειξη των περιστεριών, λοιπόν, Τσινίτη, Καλατζάθη, Κατσαπάρκα, Κυφσέγκα, Σουλούπαβα και Λαρσινά. Λοιπόν, τώρα ήδη ξεκίνησε να πούμε το πέταγμα. Για να δούμε εδώ πέρα. Λοιπόν, για ρίξε ένα βλέμμα εσύ, κάμεραμαν. Τραβάς καλά, ναι. Πώς τα βλέπεις εδώ πέρα, τι είναι αυτά. Είναι πρώτα να το μπενέψουμε λίγο εδώ το βάζελο. Για να μην το μπενέψουμε. Για να δούμε τίποτα χωράφια έχουμε, δεν έχουμε για την ώρα, εντάξει. Σκεπές τίποτα μπα, ούτε έτσι. Για να δούμε εδώ τον διαγωνισμό. Έτσι, πρώτο κουμάσι, Χατζηγιώργης. Τράβα κάμεραμαν ορθά. Τι λέει, το ζουμάρισμα είναι εντάξει στην πένα. Ή αρχίζεις και τα χάνεις σιγά σιγά. Κοίταξε, εστίασε κάπου. Εστίασε σε αυτά εδώ πέρα. Τα τρία εδώ. Αυτά εκεί, έτσι. Σωστός ο Σόζον. Τη σύνδεση θα την πω μετά. Δεν ξέρω αν παίξει ο Χαρίσης. Τι λέει ρε τσιπλακάκι, βλέπεις τίποτα? Ή χάθηκε, βλέπεις στρατόσφαιρα τίποτα? Στρατόσφαιρα. Μην μπερδεμένετε και πολλά, έτσι. Βλέπεις τσιπλακάκι? Κάτι βλέπεις, δεν πειράζει. Ό,τι βλέπει, ό,τι πιάνει η κάμερα. Λοιπόν, θα μας πληρώσουν μετά αντί για 2.500 θα πάρουμε 2. Πού είναι τα Ιγάνα είναι? Επίσης, ναι, ξεχάσαμε να αναφέρουμε και την επιτροπή έτσι, Σερίφης Α και Τσανάκας. Εκεί τον φέραμε εκεί από τις Βάντσες. Έτσι, έμπειρο μάτι Τσανάκας, παλιός Περιστεράης. Για να δούμε πως τα έχουν πάρει κιόλας, πως λαδώθηκαν. Έτσι κι αλλιώς είμαστε στη χώρα της πουστιάς. Να, εδώ τα πολλά μαζί που τα βλέπεις τσιπλακάκι. Αυτά εκεί από πάνω ακριβώς από εμάς. Έχεις σταθερό χέρι, τρέμεις. Κολόγερε. Εκεί του... Τι λέει εκεί? Έχεις ορατότητα. Για να δούμε εδώ, δεν έχουμε και πολλούς θεατές. Τι γίνεται, άδειες η τούμπα. Άδειες η τούμπα, γάμο τα ακριβό το εισιτήριο έβαλε ο Ιβάν. Το αρχίζουν και χάνονται σιγά σιγά. Έτσι. Δεν είναι ανάγκη. Έτσι, θα τα αφήσει λίγο ακόμα τώρα ο Χατζηφώτης. Ό,τι πιάνει η κάμερα, έτσι. Την άλλη φορά θα πάρουμε και ένα drone από ψηλά. Κανονικά πρέπει να πάρεις άλλη θέση. Τέλος πάντων, λοιπόν, συνεχίζεται η ζωντανή σύνδεση στο πέταγμα των περιστεριών του Φώτη Χατζηγιώργη. Δεν τα πιάνεις, δεν πειράζει. Θα εστιάσουμε στο κατέβασμα όταν είναι να τα ρίξει. Έτσι. Έχουμε κενά αέρος. Βλέπεις καθόλου μέσα από την κάμερα? Εντάξει, τώρα εκεί μην περιμένεις να τα ζουμάρεις. Άστο, ούτε για πλάκα, εκεί που πήγανε. Όπου τα παίρνεις, μην στεναχωριέσαι. Γιατί τώρα δύσκολα τώρα εκεί πέρα. Δεν έχει αέρα καθόλου ρε Φώτη, τι περιμένεις? Γιατί είναι θέμα αέρα? Δεν πειράζει, τώρα εστίασε λίγο στους θεατές εδώ πέρα, στους τηλεθεατές και στους κριτές. Να δούμε θα έχουν σωστή κρίση. Έτσι, γιατί εκεί πάνω τώρα αποκλείεται, ξέχασέ το.
να πιάσει εκεί. Άμα θες δεν μου λες αν το σταματήσεις και το ξαναβάλεις σε λειτουργία τη στιγμή που πέφτουνε, για να μην υπάρχει αυτό το κενό το μεγάλο. Εντάξει, και τι. Θα έχει διακοπές πολύ. Ναι, γιατί τώρα δύσκολα τώρα. Δεν γίνεται αυτό. Δεν ξέρεις που είναι τι. Ναι. Λοιπόν, κοίταξε, είναι έτοιμος τώρα. Εδώ εστίασε τώρα ψηλά γιατί είναι έτοιμος για τα ρίξει. Ο Χατζηφώτης θα βγάλει τώρα τα περιστέρια χαμηλά για να δούμε. Κοίταξε τώρα αυτά που βγαίνουν, έτσι, για να ρίξουμε τώρα αυτά που έχουν χτυπήσει στρατόσφαιρα. Κάτσε τον μπενέψω και λίγο. Το Βάζελο, αν πιζει το ΠΑΟΚ θα τον μπενέψουμε, τον βάλουμε καλή βαθμολογία. Λες να μην κάνα ψηλά, εκεί τι έχει. Σάινικ. Κάργα. Για να δούμε εκεί ο όρθιος. Ο Χατζηφώτης, εδώ χειροκροτήματα, ναι, από τη θύρα 4 ή 7. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Εντάξει, πέσανε όλα. Όλα ήρθανε. Όλα ήρθανε, δεν είχε μεγάλη ταχύτητα. Θα το σκεφτώ τώρα τι βαθμολογία θα κάνω. Λοιπόν, Λοιπόν, για να κάνουμε και τώρα και μια δήλωση. Έλα εδώ λίγο. Ιδιοκτήτη, κάνε μας και μια δήλωση. Θα μας πεις και εσύ την άποψή σου. Ήδη βαθμολόγησε ο Σερίφης κρυφά από πίσω. Δεν πειράζει. Έτσι, ο κουμπάρος ο Σερίφης. Το λάδωσες τίποτα. Ναι, τον έδωσα. Τι τον έδωσες, τι. Τζάμπα πετρέλαιο, βενζίνα, τι. Σε είδος ή σε χρήμα. Για να ξέρουμε ότι μας γίνεται. Έχουμε κι άλλα. Όπου ορίστε. Πού είναι κι άλλα, πού είναι, να τα. Όπου χτύπησαν στρατόσφαιρα να πούμε. Δεν κατέβηκαν αυτό ακόμη. Κάνε λίγο πιο πίσω τσιπλακάκι. Έλα πιο πίσω. Εκεί. Ωραία γαμώτο. Άστα και να ξέχασέ τα, δεν μπορείς εκεί τόσο ψηλά. Πού να το δεις. Σταράει. Εστίασε χαμηλά τώρα, δεν χρειάζεται να εστιάζεις ψηλά. Έτσι, κάνα δύο ξεχασμένα δεν μας πειράζει. Γκέγκε. Να το, ήρθε εδώ, τι είναι αυτό τώρα που κατέβηκε. Για ενημέρωσε μας λίγο εμάς που είμαστε επί του ποδοσφαίρου. Περιστεράει, αυτό που ήρθε το τελευταίο τι ήτανε. Τσινής Αλατζάς, Τσαπάρης τι ήταν. Να το. Ή άτους. Λοιπόν, πάμε λίγο προς το λαό τώρα, πάμε προς το λαό. Έγινε η λήψη ζωντανή, high definition, έτσι, υψηλή ευκρίνεια. Λοιπόν, αυτά από το κουμάσι του Χατζηφώτη, για να δω εδώ πέρα. Εσύ για πες μας λίγο, Βάζελε. Δεν θέλουμε εδώ να πειράσουμε την Επιτροπή, έτσι. Θα μας το πεις κρυφά ή online. Τι θέλει να σου πω. Offline, όχι. Θα μας πεις τι είδες εδώ πέρα, τι λέει το πράγμα. Δεν τον κάνω κέφι, τον είδα ότι του πέσε η ψυχολογία. Έτσι, κάτι παίχτηκε εδώ πέρα, τα άγχωσε. Τα άγχωσε και σήμερα δεν μπόρεσε να πετάξω. Τα ενημέρωσε ότι έπρεπε σήμερα οπωσδήποτε να διεκδικήσει το χρυσό μετάλλιο, αλλά δεν μπόρεσε να πετάξω. Σωστός. Δεν ξέρω τώρα τι επιπτώσεις θα έχουν. Στην βαθμολογία. Όχι στη βαθμολογία, θα μαλώσει μάλλον μετά. Όχι, κατάλαβα. Τα νεκροταφεία δίπλα είναι. Βλέπω να ανοίγει κανένα λάκκο. Αν και ο άλλος είναι ειδικός σε αυτά, επί των νεκροταφείων. Εντάξει, αυτό. Λοιπόν, εστίασε λίγο. Τι έχει το στοιχείο σου. Λοιπόν, έχει το στοιχείο σου. Λίγο χαλβά,
Δεν μου λες, αυτά εδώ είναι από τον τέτοιο να είπαμε. Από του Πολυμενέα είναι εδώ πέρα η. Έτσι. Ό,τι έχει απομείνει. Η Χάιδο που είναι. Α, λείπει. Καλώς χαλβάζω για να γλυκαθούμε και λίγο. Τι έχουμε κάνει υπόλοιπο, είμαστε για αλλού. Πού θα πάμε ρε στα δικά σας τώρα? Ωραία, περάσαμε και στο... Λοιπόν, πόσα κομμάτια έχεις ρε? 29 κομμάτια. Δεν πιστεύω να γυρίσουν τα... Αυτό είναι. Ξεκινήσαμε εδώ πέρα τώρα και στον Μπακαμπάκα εδώ πέρα. Κουμάσι Μπακαμπάκας. Πω ρε πράγμα. Ουε σαν τον Μπάουκ παίζουν εδώ ρε. Πω. Αυτό είναι ανέβασμα. Ναι. Ναι, να περέψουμε λίγο. Αν δεν περέψουμε το σπίτι μας θα πέσει να μας πλακώσει. Ο Μπάκας όρθιος λέγεται Ταϊγάνα. Όρθιος, έτσι. Υπάρχει καθεστώς δηλαδή. Α, μάλιστα. Πω, εδώ ρε, Spitfire ρε. Περιστέρια Μπάκας. Και εσύ ανώνυμος εταιρεία. Τι λέει και ο Κολοκοτρώνης? Τα καλύτερα πάνε. Τα καλύτερα εδώ. Φαίνεται τώρα τι. Αυτό όλα τα ηγάνα φετινά πουλιά είναι. Φετινά πουλιά τα 20, έτσι, από τα 29, ωραία. Λοιπόν, είναι σαν το Μιστακί δηλαδή και τον Μπέρκα, ακόμα μαθαίνουνε. Α, αυτό είναι. Τι, άρχισαν να χάνονται σιγά σιγά. Άρχισαν να χάνονται σιγά σιγά, Ό,τι μπορείς, αν τυχόν μέχρι ενός σημείου τι παίρνει και μετά τέρω. Τι, δεν χρειάζεται και σκοτούρα. Δεν μπορεί να τα πιάσει αυτά εκεί ψηλά τώρα. Ναι ρε μαλάκα. Θα πρέπει να έχεις καμιά επαγγελματική μεγάλη και τέτοια. Άστο. Θα τα πιάσει μέχρι ενός σημείου. Θα ανέβω στα 40-50 μέτρα. Όχι 50 και με βάση του γηπέδου στο γήπεδο, δηλαδή μέχρι 100 μέτρα θα κάνεις το ζουμάρισμα. Μετά τι θα το κάνεις? Όταν θα φαίνονται καρφίτσες. Λοιπόν, η Επιτροπή ελέγχει. Για να πάρω ένα βλέμμα. Η Επιτροπή ελέγχει του φίλου μας και του Μπάκα το κουμάσι. Κανένας δεν κοιτάει. Αυτά τσιπλαρά και με το μάτι δεν φαίνονται. Θα φανώ με την κάμερα. Μας ενοχλεί αυτό που βάζουμε εκεί. Πω, Μπάκας όρθιος. Δείξε εδώ και το αφεντικό εδώ πέρα. Το αφεντικό εδώ πέρα τι σακούλης έχει. Δεν έχει καμιά σημεία εκεί πέρα. Μπλε κίτρινη. Πιάσε εκεί και το λαουτζίκο. Καλώς τον Νικόλα. Πιάσε και το λαουτζίκο εκεί να δούμε. Έτσι. Και εκεί είχες δεν είχες. Μια χαρά είναι τα σπρωμάματα που φάνε. Απλά πρέπει να γράφει εδώ και καλά σήμα του δικεφάλου. Δεν κατάλαβες καλά. Πρώτα είναι πάω και μετά είναι δόξα. Και άμα είναι δόξα, 3 ώρα είσαι στο γήπεδο. Γιατί δεν πας, δεν κατάλαβα.
Μη σηκώνεις προς τα πάνω την κάμερα τώρα. Δεν μπορεί να εστιάσει έτσι κι αλλιώς. Εκεί ψηλά. Τα κατέβασε όλα. Ω, πόρε μπάκα. Αυτά πήγαν στον πλανήτη Άρη, ρε. Πού να πάει, στον Κρόνο να πάει ή στο Μπούτονα? Εκεί πάνω δεν μπορεί να πιάσει εκεί πάνω, ξέχασέ το. Εκεί πάνω, εκεί που πήγαν τι θα πάει. Μπορεί να πιάσει εκεί πάνω. Η Επιτροπή λέει να τα ρίξεις, Γιάννη. Λοιπόν, ετοιμάσου λίγο τώρα, βγαίνουν τώρα έτσι. Είμαστε τώρα για το κατέβασμα. Σήκωσε λίγο πιο ψηλά τώρα κάμεραμα να δούμε τι μπορούμε να εστιάσουμε για να δούμε. Ξεκίνησαν από ψηλά, ξεκίνησαν, ναι. Πύραυλος. Εδάφους αέρος. Γιώργο, εδώ εστίασε την κάμερα και ότι πιάνει μέσα η εικόνα. Έρχονται. Πάρκ ακόμα δεν ήρθαν, τι γίνεται. Άριστα το 10 μισό. Α, το Πολυμενέας βαθμολόγησε, Πολυμενέας, είδες. Βαθμολόγησε ο Πολυμενέας. Άστο, δεν πρέπει να υπάρχουν άλλα. Μπορεί να κάνουν ξεχασμένοι περιστρέφες, θα βλέπουν καλύτερα. Συγχαρητήρια στον Όρθιο. Όρθιε, έχεις βάλει υποψηφιότητα από τον αντικειμενικό ανεξάρτητο δημοσιογράφο. Ψηφίζουμε. Όχι, έχει κι άλλα δύο, ναι. Έχει άλλα δύο. Άτο. Ήδη, ναι. 1 και 2 πιο ψηλά, εκεί 3. Πού να τα βγάλεις εκεί ψηλά, στον ουρανό. Τζάπατρο στο χρόνο εκεί, δεν χρειάζεται. Τώρα την κλείνεις ή την έχεις ανοιχτή τώρα? Την έχω ανοιχτή, Τώρα θα περιμένουμε να κατεβούν τα άλλα για να σηκώσει τώρα ο Σαμπρέλας, κατάλαβες. Λοιπόν, Σαμπρέλα, τώρα είναι η σειρά σου, έτσι. Πού είναι κατέβηκαν? Όχι ρε. Πώς το κάναμε δική παραγγελία. Γιατί δεν τα βλέπω τώρα? Πού να τα δεις ρε, φαίνονται αυτά τώρα. Πρέπει να είσαι ειδικός σε αυτά. Άστο. Είσαι σιγοντάρης ο Μπάρμπας, άιντε. Πήρες έξτρα βαθμολογία. Μπάκα. Άιντε, τον άλλον τα περσίνα ξέρεις τι είναι, χωριά. Ενώ αυτά... Άμα θες τσούποσον μέχρι να ξεκινήσει το τέτοιο, γιατί εκείνο θα περιμένουμε τώρα, τόση ώρα τζάμπα θα κάνεις, θα τραβήξεις. Κατάλαβες? Θα δείτε κατέβουνε ρόλοι να πάνε να δούμε. Ρε μαμά, πρώτος είσαι. Πλάκωσε το σόι, επηρεάζει την Επιτροπή, Άστα για να σηκώσει αυτός και τα φέρει. Λοιπόν, κλείσε τώρα αυτό ρε. Σταμάτα το. Άιντε, πάμε και στον τρίτο τώρα. Στη σειρά, εδώ τα ηγάνα, τι κόκκινα είναι αυτά ρε. Τι πούστικα περιστέρια είναι αυτά. Ο εγάμος ρε.
Λοιπόν, Ταϊγάνας Αμπρέλας. Λοιπόν, ζουμάρισε καλά μικρούλι. Πιάσε εδώ πέρα. Λοιπόν, με υποσχέθηκε για να πω καλά λόγια. Πενταόροφη τούρτα. Πενταόροφη τούρτα με υποσχέθηκε. Δωροδοκία. Για να δούμε εδώ πέρα Ταϊγάνα. Πόσα ακόμα σήκωσε ρε, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15 κομμάτια έχει. Ταϊγάνα εδώ ρε. Ο Ταϊγάνα, τα έχει κυνηγημένα. Θα μας στερήσει τη βαθμολογία. Θα μας στερήσει τη βαθμολογία. Λουκάς Ταϊγάνας Παναγιωτίδης. Επί του πιεστηρίου. Το καλώδι από εδώ, έτσι μικρέ. Ελέψ. Τι πόνες ο Σβέρκος, ακούμπα στο τέτοιο. Πω. Θα παίρνουν και από νάσα με δορυφόρο τώρα, γι' αυτό να ξεχωρίσουν. Ακριβώς από πάνω εδώ που είναι όλα μαζί. Όχι Ταϊγάνα βλέπω γερό πράγμα, καλό πράγμα. Και καθαρό λάδι, λάδι καλό λάδι. Μου πάρε τα δικά σου να προσθέσουμε. Τα πιάνεις, είναι μέσα ή δεν βλέπεις? Τα βλέπεις? Αυτά που βλέπεις, δεν χρειάζεται να την κάνεις. Κι άλλο που πάνω, θα φέρω. Κι άλλο που πάνω, Έχει και ένα ξένο εκεί πάνω, ρε. Θα πιάσουμε κιόλας. Θα πιάσουμε κιόλας. Ελέψ. Οπό. Αν βλέπεις από εδώ και πέρα, μη ζουρίζεσαι, μικρούλι. Δεν είναι ανάγκη να παιδεύεσαι. Εκεί, τώρα αν μπορείς και τα εστιάσεις αυτά, για να δούμε εδώ πέρα, για να δούμε... Ταϊγάνα βλέπω και εσύ, βλέπω... Πάει πολύ καλά, πολύ καλά. Πας πολύ καλά. Την τούρτα μην ξεχάσεις, έτσι. Αλλιώς δεν έχει καλή βαθμολογία. Μας τα πάνε στη σπούρτα, μας τα πιάσουνε ρε. Ό,τι έπιασες. Κάτι που δεν πιάνει δεν χρειάζεται. Κατέβασε τώρα την κάμερα. Ωραία. Αφού είναι μέσα ωραία, λοιπόν θα πληρώσουμε και τον κάμεραμαν. Εντάξει, αφού δεν έχει τώρα την αντανάκλαση, ρε. Βέβαια. Με πόσες μέρες θα κυνήγησες και πάνε έτσι? Δηλαδή σε 1,5 μήνα τι θα είναι, ρε? Πού θα πάνε? Σε ποιο πλανήτη θα πάνε? Τι, Σπούρτα, Βάντζα και Σαριά? Πάρτε, δώστε μια.
Το Μαντρί. Παρακαλά να πάνε λέει και να μην γυρίσουν, να χαθούν λέει. Αλαλάκι κόπηκε. Τι ρώμε να βγάλει. Άιντε ρίξε αλάκι. Άντε να πάρε 17 άδερφος, άντε. Τι ρίξτε ρε, άστα ρε. Τι ρίξτε. Άστα, πού πάνε. Τι, παραμονεύει τα άλλα κάτω. Τώρα θα δείξουν τώρα. Παραμονεύει τα άλλα κάτω. Τώρα θα δείξουν. Παραμούτας εκεί είναι. Άστα. Λοιπόν, ναι, τώρα είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, τσιπλακάκι, ετοιμάζεται η Ταϊγάνα τώρα, βγάζει τα... Αυτά τι είναι εδώ πέρα τώρα, ρε, σφεντονάκια είναι. Πιάσε εδώ τα καφέ τα σφεντονάκια εδώ πέρα, τι είναι. Τα φαινόμενα τέτοια πρέπει να είναι, έτσι. Άντε ξεκινάνε τώρα, εστίασε εκεί σε ένα σημείο ότι πιάνει μέσα. Οπ. Κοκκινοπά, τι είναι αυτά, γάβρος είναι ρε. 7 γκολάκια θα φάτε. Όρθιος κι άλλος όρθιος. Ταϊγάνα, χειροκροτήματα για την Ταϊγάνα. Έτσι, με 15 μέρες προπόνηση. Αυτό θα πει. Λοιπόν, ούτε ο Ζουνίδης να σου ρε. Άλλαξε όλη την ομάδα να πούμε, κατευθείαν. Το Μαρίνο. Λοιπόν, αυτό ήταν και το κουμάσι του φίλου μας εδώ του Ταϊγάνα. Λουκάς Παναγιωτίδης Σαμπρέλας. Τι λέει και η Κερκίδα τι λέει εκεί πέρα. Έμεινε ενθουσιασμένη. Α, κατέβηκαν όλα. Λοιπόν, κατέβηκαν όλα. Κατέβηκαν όλα ρε. Μα την νυχτερίδας. Λοιπόν, τελειώσαμε και το κουμάσι εδώ του Λουκά. Πάμε τώρα για Ανδριάδηδες. Ανδριάδης και Σία. Λοιπόν, Ταϊγάνα. Λοιπόν, Ταϊγάνα, έμεινες ικανοποιημένος από το πέταγμα. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ έμεινε ο Ταϊγάνας. Και λίγο καιρό Λοιπόν, πετάγματος. Ξεπέρασες και το Μαρίνο Ουζουνίδη. Έστρωσες ομάδα στο πίτσι Φιτίλι. Έτσι και χωρίς μεταγραφές. Έτσι ακριβώς. Έτσι, Μπουμάλ και Μπέρκ και τα λοιπά. Πήγαμε καλά σήμερα. Πήγαν πολύ καλά. Πιστεύω θα πάρεις υψηλή βαθμολογία. Έτσι. Λοιπόν, ο Σερίφης από εκεί πέρα. Έχω και μέσα τον κουμπάρο. Άμα δεν με βάλει, τα σφάξω όλα. Κουμπάρος, ένας κουμπάρος, άλλος τι γίνεται τελικά, ρε. Αλλιώς δεν θα το σφάξεις, ρε. Θα τον κόψεις το μουστάκι. Αν δεν σε βαθμολογήσει καλά. Λοιπόν, αυτά από το Λουκά, από το κουμάσι του Λουκά και του φίλου μας εκεί του Μπάκα. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω τι να κάνω εμείς στη μέση. Θα δω. Ποιος θα τσοντάρει παραπάνω. Μπερεκέτ. Έχει κανένα ξεχασμένο. Λοιπόν, πάμε τώρα από δίπλα Μπάρμπα. Εκεί. Για να μπορείς και πιο ψηλά, γιατί θα να έχεις περιθώριο. Να έχουμε περιθώριο ήδη. Πήγαμε στο τέταρτο κουμάσι τώρα, εδώ έτσι, του Στάθη του Ανδρεάδη. Λοιπόν, τράβα εδώ τον ιδιοκτήτη. Και να δούμε εδώ πέρα, ναι. Και η επιτροπή, οι άλλοι εκεί. Φτάνε ρε χοντρέ, μην τρως άλλο ρε! Θες... πήγανε προς τα πίσω. Εκεί. Ας τα φύγει και αυτό Γιώργο. Τι να φύγει να μ' αρχίσει και εύκολο.
Τι λέει ρε, είναι καθαρό το πλάνο. Τι έγινε και ο Κολοκοτρώνης, έκλεισε το δρόμο. Γιώργο, γύρω στο Καραμπέρκο που πήγε. Άμα γυρίσεις Γιώργο από εδώ, είναι ακριβώς πάνω από το κεφάλι μας ήρθανε. Οπα, εκεί. Εκεί μπορείς να τα συλλάβεις. Πω, τι περισσέρια είναι αυτά ρε. Μην πατήσεις τον Πολυμενέα άλλο. Πόσο τσίπουρο είπε. Κοντάει. Άλλο μην το πατήσεις, άλλο μην το πατήσεις. Ο Γιάννης ο Ξαμίδης. Ναι. Γιώργο, εδώ που έχει καλύτερο πεδίο εδώ πέρα, άμα τυχόν, που είναι όλα μαζεμένα, έπρεπε να πάμε, θες να πάμε λίγο πιο πέρα, για να μην στραβολεμιάσει εκεί ψηλά. Τα βλέπεις τώρα. Αν δεν τα πιάνεις από ένα σημείο και μετά, εκεί ψηλά δύσκολα. Ναι. Θέλει επαγγελματική, εντάξει, ό,τι πιάνει. Πού αυτά τώρα εκεί με το μάτι και δεν φαίνονται. Μέσα την κάμερα που να τα δεις. Θα πήγαν στο χιλιόμετρο ψηλά. Έχω τέρμα zoom και πιάνω ένα ρε. Ναι. Πώς το πιάσει ρε. Δεν πιστεύω Κοίταξε μόνο εκεί πέρα που είναι όλα μαζί. Κάτσε, ακριβώς. Δεν είναι ανάγκη. Έτσι. Τώρα είμαστε έτοιμοι για το πέσιμο. Ναι. Για να δούμε τι θα δούμε. Ξεκίνησαν ήδη. Έρχονται. Γιώργο. Εδώ τώρα ήδη κατεβαίνουνε. Έτσι. Οπ. Ναι. Νάτος. Ο Πολυμενέας εκδηλώθηκε. Ήρθανε Γιώργο, όλα ήρθανε. Τι θέλεις, να μείνει κανένα επάνω.
Πού είναι ο Σιμούλικα, γιατί δεν ήρθε? Δίπλα είναι το σπίτι του. Δεν, μην ανεβάζεις ψηλά, δεν χρειάζεται. Και αν έχει κανένα ξεχασμένο. Ναι, ένα έχει πάνω. Ναι. Α, το έρχεται. Α, βλέπω Νίκο και εσύ είσαι γνώστης των περιστεριών. Εμείς είμαστε χαμπάριστοι. Από τους πιο παλιούς. Α, μάλιστα. Πουλημένη επιτροπή βαθμολογήσατε. Λοιπόν, τελειώσαμε και από τον Στάση τον Ανδρεάδη και ετοιμαζόμαστε για να πάμε στα άλλα τα ατύλα παιδιά, τσογλά παιδιά. Ωραία, λοιπόν. Έπιασες τον Οτσαλάνη εδώ πέρα. Τον έβγαλες πρώτα. Πες λίγο κάτι, πες λίγο κάτι. Κάνε μια δήλωση εδώ πέρα στα κολοπερίστερα. Το Μαρκούτσι που το έχεις? Ελπίζω να μην προδώσει. Να μην προέσεις το χοντρό, τη γαμίσετε μαλακισμένα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε στον πέμπτο διαγωνιζόμενο. Έτσι. Λοιπόν, Παναγιωτίδης χοντρός. Κότσιους. Πω πράγμα. Όχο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 χ
σας πιω, ρε. Παλιοβασέλα, σηκωθείτε γρήγορα. Θα σας πιω το αίμα. Ντύρ του. Βάλ του μάνι. Αξαμίδη, δεν βλέπω να φωνάζεις τώρα. Ας πατάτες ρε. Ας πατάτες ρε, εδώ κοίτα. Πολυμενέα. Ο Πολυμενέας κοίταξε που πήγε εδώ. Όπα. Ας πατάτες, εδώ κοίτα. Πού πήγανε και τα βεράγκα εκεί πέρα ρε. Πω. Στο Χαραλάμι το Κουμάσι πήγαν. Άρα άμα δεν πετάξετε καλά τι έχετε να πάτε. Άντε θα βαράει καμπάνα αύριο. Θα σας πιω το αίμα σας. Ό,τι βλέπω μόνο στα πέντε, κανένας δεν λέγεται. Αχ, κολλόμαυρη. Άιντε αύριο, αιωνία σας η μνήμη. Τι λέει ρε μπάρμπα. Πολύ διαφθορά βλέπω σε αυτό το διαγωνισμό. Πολύ διαφθορά. Πολύ δωροδοκία. Σερίβη, άστον, μην κοιτάς άδικα, ξέρεις τι θα βάλεις βαθμό. Τον άλλο που θα σηκώσει θα βάλεις βαθμό. Όχ. Έντονες διαμάχες εκεί και. Κώστα, μη ζωρίζεσαι, άστο, ξέρουμε που θα βάλει βαθμό αυτός. Όχ. Τώρα σε τα πόδια μας. Τι λέει ρε. Έρχονται στον φωτογραφικό φακό μέσα. Πάρε τα καλά για να μας δώσουν το παιχνίδι στην Τούμπα. Και δεν βγαίνει και κανένα σάινε ρε πούστη.
Να δούμε πώς πιάνει το Σαΐν τα περιστέρια ρε γάμο του. Φαντάζεσαι να πάμε στο Μίτσου πρόπερση. Θα πάρει τώρα το ίδιο είναι. Να, είναι και ο τουρκόφωνος. Η Άτζελα Δημητρίου, η Ειρήνη Παπά. Έλα Τζούλια! Ναι, ήρθε Τζούλια, ήρθε. Ελέψε. Σφύρα. Πού πήγανε ρε? Πω, εδώ ρε. Δεν πέταξαν. Επηρεάστηκαν από την κερκίδα. Αγχώθηκαν, κατάλαβες. Δεν βγαίνουν ψηλά. Ποιο είναι το κριτήριο τώρα εσύ παλιεπεριστεράει και σαν πρώτο συμμετέχοντας Είναι ο καιρός. να φανεί το περιστέρι αν πάει καλά ή όχι? Δεν ευνοεί ο καιρός, δηλαδή τι θέλει? Θέλει το Δεκέμβριο μήνα. Το Δεκέμβριο, μέχρι το Δεκέμβριο ποιος πεθαίνει? Τι να κάνουμε. Είναι λάθος εποχή. Δεν είναι τώρα η καλή εποχή. Λάθος εποχή είναι. Αυτά από το Χατζηγιώργη, έτσι, σαν παλιός του είδους. Κώστα, μέχρι στιγμής είσαι ελεύθερος. Κατά να φάω, έρχεται το ξένο. Έρχεται το ξένο, δες το. Ναι. Σαμίδη, πάτε την ταινία και δες το ξένο. Έλα. Εντάξει, πιάσε εδώ τον ιδιοκτήτη εδώ πέρα του Κουμασιού. Πολυμενέα, τι δήλωση έκανες? Ναι, ακούω, ναι. Μέχρι στιγμής είναι ο Στάθης και δεύτερος ο Κώστας. Δεν ξέρω στο πέσιμο τι θα κάνει. Στο πέσιμο, ναι. Παρακούμε κιόλας γι' αυτό. Ναι, δεν διευκρίνησε ο Πολυμενέας, κατάλαβες? Το μυαλό του να πουλήσει κανένα τέτοιο να πούμε. Από πάνω μέχρι κάτω. Βάλει 2 πασάλια. Πιάσε εκεί την Τζούλια να δούμε. Αν δεν βρέξει, για να ξέρω πού θα φριζάρει. Έτσι. Πόσο... Πω, χάθηκαν ρε μαλάκα, χάθηκαν. Τι γίνεται έρχονται ρε, Μη δεν βλέπω εγώ καλά. Έμεινα 3-4 από χαμηλά. Ναι. Αυτά είχαμε σβήσει τώρα. Αλλά είναι πολύ καιρό. Δεν πρέπει να φαίνονται καθόλου τώρα. Καθόλου δεν πρέπει να φαίνονται. Να μην φαίνονται καθόλου. Λέει, Τζούλια. Έλα, θα τα ρίξει τώρα, έλα, κάνε λίγο πίσω ο κάμεραμαν. Μην βαρέσει καμιά γωνία εδώ, πρόσεχε. Λοιπόν, τώρα, για να δούμε, βγάλαμε εδώ πέρα, τι είναι αυτά ρε, σφεντόνια είναι? Ωραία, βγάλαμε τα σφεντόνια τώρα για να δούμε τώρα τους πυραυλάκα τους. Τι λένε εκεί, ναι, κίνηση είναι η γερακίνα. Οπ. Έχουμε και τα σύρματα εδώ πέρα. Οπ. Α, τα όλα εδώ μέσα είναι. Είναι μαγιό εδώ. Μαγιό και ολόσωμο κιόλας. Ολόσωμο μαγιό με τυράντες. Ο Χάμα και... Στα φοράφια. Τελείωσε τώρα και ο όρθιος, ο τέταρτος της παρέας, ο πέμπτος συμμετέχοντας. Δεν σιγοντάρει ο Χιχές. Αυτό ήτανε. Εντάξει, τέρμα.
Τι και η γάτα πετούσε, έχει τη γάτα εκεί πέρα. Και αυτές στον αέρα ήταν. Και πότε θα γυρνούσαν, ρε. Έλα. Τράβα το πράγμα τώρα, πάμε και στον έκτο συμμετέχοντα. Έτσι. Τάσος Παναγιωτίδης, εδώ. Έλα. Πάρε εκεί πράγμα, έλα. Όπα. Όπα. Πάρε και το στυλιάρι από εκεί πέρα. Μας ενοχλεί το στυλιάρι. Σε βάλω κάνα κολάρο το βράδυ, Ζαχαρία, στο λαιμό. Σαν τα σκυλιά. Άριστα. Άριστα. Άριστα ο φίλος εδώ πέρα. Μάλιστα, λοιπόν. Σκόρασε από τη σπούρτα, λέει άριστα για την ώρα. Άριστα. Κάτι γίνεται, κάτι παίζεται. Πολύ διαφθαρμένοι υπάρχουν, πολύ διαφθαρμένοι. Άριστα. Άρα μεγάλη. Όρθιε! Αυτά να τα βλέπουν αυτοί από τα κύλα. Άριστα, λέει ο κότσος. Πού είναι το φιλαράκι. Δεν παίζει. Ναι, ο όρθιος όντως. Φέρε το καλώδιο λίγο από εδώ πέρα. Γι' αυτό έφερα κράνιο εγώ. Εκεί μέσα που τα πιάνει όλα. Η δόια. Εσύ πας στα δύο άμα πας πιο ψηλά εκεί μέσα. Τι τα κρατάει κι άλλο. Ρίξτε. Πλάκα κάνουμε. Άρα ρίξτε ρε. Άρα τα σου παιδεύαστα. Ρίξτε ρε. Άρα ρίξτε ρε. Άσα, θα πετάξει το καλοκαίρι πάλι. Κύριε γάμισε τα όλα. Σήμερα πρέπει να μας κάνεις το τραπέζι. Αχαμπάριστο, εγώ αχαμπάριστος είμαι, αλλά θα. Πλάκα κάνεις και πέταμα και χρόνο. Θα δούμε και το πέσιμο. Γεια σου, τα πιστεύω. Πιστεύω και το πέσιμο θα είναι... Άριξε. Κάτσουμε και λίγο τα άσπρα. Άμπρα, κάνε μας κυνηγήσουν. Όχι ρε, κάνε τους ρε. Μας κυνηγήσουν. Όχι ρε, γιατί τους κυνηγήσουν. Πλάκα δεν κάνουνε. Τάσο, πες εσύ ότι πόσο πετάξετε ο καθένας θα πετάξετε. Ρίξτε και σύντος τα... Αρχίζει και χάνονται τώρα. Τάσο. Τι λέει ρε τσιπλακάκι, βλέπεις τίποτα? 10 λεπτά, άμα βλέπεις σημαίνει έχεις καλή όραση. Εγώ δεν βλέπω τίποτα. Τώρα σε λίγο που να είναι θα τα ρίξουμε τα κουμάσια, ναι. Πάει τώρα εκεί. Έλα λίγο μικρέ, έλα πίσω. Θα τα ρίξουμε τώρα που να είναι. Τσιπλακάκι, έλα πίσω. Έλα, βγαίνει το πράγμα. Άριστα γλυγουέρι. Άριστα λέει ο κότσος τώρα, βαθμολόγησε με άριστα. Με άριστα το 10-11 δηλαδή. Άριστα με 20. 20 ακριβώς, μάλιστα. Μάλιστα άριστα. Κάνω και κανένα μειοκαταληξία. Ρε Τάσο, είσαι αρχηγός. Ο όρθιος πήρε τα περισσότερα χειροκροτήματα. Έτσι, τι, τραβάς τι θες να κάνεις? Άντε τα άλλα.
Μπαρατάς. Έκανε μαλακία που δεν τα κινήκα. Έπιασες το φαγόσιμο πράγμα. Τι έμεινε, τι έχουμε, τι έχει. Έχουμε κι άλλοι, μην φεύγετε. Κάτσε, Έχουμε λίγο εδώ. Α, δεν ξέρω, είναι στη συμφωνία μέσα γιατί βλέπω ο κόσμος απομακρύνεται. Άρα... Πώς, οι επιτροπές φεύγουν εδώ πέρα. Για τράβα λίγο εδώ τον όρθιο. Ναι, ο όρθιος σήκωσε τα άσπρα, τα παοξίδικα. Τον όρθιο, Πω εδώ διαμαρτυρίες έντονες εδώ πέρα, συμπλοκές, έτσι. Καπνογόνα, ακριγόνα, τα πάντα όλα εδώ, χεχές. Όπο όρθιος, πολύ άσπρο εδώ ρε, τι γίνεται ρε. Πούστικο είναι αυτό. Μια ομάδα δεν πετάνε. Άρε πούστη, πάτε καθίστε τώρα γάμο τον πελά σας. Καθίστε κάτω τώρα. Στο χωράφικα, μην τα αφήσεις ρε πούστη να πέσουν να σε καμίσω, άστα να καθίσουν. Έτσι, έτσι. Έτσι κάνουμε. Άντε, τα σηκώσαμε για λίγο. Για λίγο τα σηκώσαμε έτσι. Μια επίδειξη δυνάμεως. Έτσι, νατοϊκή δύναμη. Και μετά από αυτή τη μικρή επίδειξη εδώ του Παναγιωτήτη Τάσου, τον άσπρο, καμαρωτά. Καλό πράγμα. Και σιγά σιγά τελειώσαμε και από τα κουμάσια εδώ των Παναγιωτιδαίων και θα κατευθυνθούμε για Καρασάβας Beach. Σειρά έχει ο Καρασάβας Beach. Τους σημάντες του Πολυμενέα τους τράβηξες. Τους σημάντες. Όρθιε πούστικα φέρθηκες. Όρθιε φέρθηκες πολύ πούστικα. Όταν ήμουν στην Κουακόλα είχα τα αυτιά, τα φέρναμε και Κάνε λίγο, Γιώργο, κάνε λίγο. Τι από το πόδι. Κύριε, άρχισα να μας βάζουν βόμβες. Τα αυγά σπιτικά είναι ρε. Ωραία πούστη. Ωραία ρε πούστη. Α, έχεις πλακάκι, κλείστο. Θα φορθεί να πλακώσει, τι γίνεται, γεια. Αρθίνα, θα πλακώσει και στο ξύλο τους. Πήγα και πήρα και μαύρο μπουφάν. Οξύδικα, ρε, τι. Ναι ρε, μην τα χάσουμε. Βαρδινογιάννης. Ναι, Μαρλής Βαρδινογιάννη. Κάτσε να περάσει. Έλα. Δώσ' τη βέργα στο μικρό. Γιώργο, να εδώ. Εδώ έχει σκιά. Σερίδι με το Τζανάκα. Εδώ καλά δεν είναι. Πότε ο άλλος πάρει το πότε. Εδώ. Να έχει και σκιά. Έχεις και θέα. Ήρθανε ρε, Τάσο. Πανάκα του Τσερίφ ήρθαν. Πανάκα του Τσερίφ. Τώρα, μισό λεπτό. Και μετά να βάλεις και τα κατσίκα να πετάξουν. Πού τα έχεις? Τα σκότσε εσύ ρε γάμο, με έπιασε καρέκλα εκεί. Ελιά. Αν δεν είναι καλά τα περιστέρια, κολοπαοξί θα σε κάνουμε σαν αυτόν που τον κάψαν το φούρνο. Θα τα σπάξουμε άμα δεν καλά. Ποιον κάψαν το φούρνο? Ήρθε η επιτροπή να τα Στην τέτοια. ρώτα. Τρώει η επιτροπή. Ήπια αυτός, ήπια. Τα γραμματίκια εδώ πέρα. Να ξέρω ότι είναι εδώ να έρθουμε να πάρουμε κανένα. Τρώνε και βλέπουνε. Άμα τρώνε καλά είμαστε. Να πάρει δυνάμεις για να έχει σωστό κριτήριο ρε. Ξεκίνησε ο Καρασάβας. Αυτό είναι. Λοιπόν, ήρθαμε και στο 7ο κουμάσι εδώ πέρα του Μπάμπης Ασλανίδης, Περζανίδης, Φουντουκίδης, Ιωσήφιδης.
το σημείο μου. Για να δούμε, αυτός είναι όρθιος, τι κάνει αυτός? Καθιστός είναι ξαπλωτός. Περιστεράει εδώ πέρα. Εμείς σε κάνουμε σαν τον διαιτητή και σε κάψουμε το φούρνο. Πώς θα λέγανε και τον διαιτητή, ρε? Που έγινε και βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, εκείνος ο Βεράγκος. Κωνσταντινέας. Να προσέχεις, φούρναρη. Εμείς σε κάνουμε σαν τον Κωνσταντινέα. Μετά πριν του φύγουν, ρε, τράβα όλα τα αμάξια στη σειρά, έτσι. Αλφαδιάστηκαν εδώ. Κύριε Γιώργο, θα τα δείτε σήμερα. Μπάμπης, απλωθείτε! Ποιος? Ωραία και εσύ ο Μπούλης να έρθει τώρα. Πώς είναι? Αφού τον είπαμε να σηκώσει κιόλας. Και λέει... Sorry. Μην κατηγορείς τον παλιό σου τον πρόεδρο. Σακαλωμάτης. Εδώ άκουσες τι περιοχές, επιτροπή λέει, ο άλλος τρώει. Άρα το κριτήριο του τι θα είναι, το φαΐ ή η εικόνα για τα περιστέρια? Ωρα γάμο, δώρε. Και εδώ η διαιτησία, κομμουνιστικός δάχτυλος έπεσε. Τι γίνεται, ρε? Γιώργο, τι λέει, Δεν είναι πολύ πεταμένο. Ναι, αφού εσύ. Α, τώρα που θα βγάλω πουλάκια του αυτού, το χρόνο θα... Λούπας είναι, δεν παίζει, είναι πολύ φέρα. Χαραλάμπη, τα πουλιά τώρα που πετάνε τι είναι, φετινά, περσινά, προπερσινά, τι είναι? Φετινό πράγμα έχεις? Φρέσκο πράγμα δηλαδή, ωραία. Α, αυτό είναι. Δηλαδή, δώρε, είναι σαν τον Κίτσιο, ακόμα μαθαίνουνε δηλαδή. Α, και τον Κούδα, τον Μπέρκα. Αντί να ένα βήμα μπρος και 5 βήματα πίσω. Α, αυτό είναι. Πού πήγανε, δεν βλέπω τίποτα. Έτσι όπως τα λες είναι, Γρηγόρη. Τέρμα. Τώρα πιάσει το Χαραλάμπι. Ό,τι έπιασε. Τα τέτοια... Δεν χρειάζεται, μαλάκα. Να βγάλουμε πουλάκια από τα δικά σου πέτους και το χρόνο να σπάσουν. Μπάκα, σου το σεβάτε. Κατάλαβες. Γιώργο. Θέλει εκεί πάνω φύγει. Τώρα για φτερά δεν ξέρω. Τώρα δεν ξέρω. Δευτέρη, μετά εισχωρείς. Αυτά τώρα 2 εβδομάδες, 20 μέρες είναι και ξέρεις. Όχι, Έλα, ναι. Πιάσε και το επιτελείο εκεί πέρα. Για να ρίξω και ένα βλέμμα στα ψηλά τα παραθύρια, γιατί εκεί πέρα με τίποτα. Χάθηκαν αυτά, ρε Χαραλάμπη, χάθηκα, ρε.
Έχουμε πέσιμο ρε μαλάκα. Χάθηκαν τα κουμάσια ρε, τα περιστέρια ρε γάμο. Τι γίνεται ρε Χαραλάμπη. Είμαστε για κατέβασμα Χαραλάμπη. Έλα εδώ μεριά. Θα κάνω σχόλιο περί ανέμων και υδάτων. Για τι σχόλιο θες να κάνω Γιώρικα. Καλά εντάξει αυτό εξυπακούεται. Αυτοί για φαΐ ήρθανε, δεν ήρθανε για τέτοια. Έλα ρε μπάρμπα. Αν πιάσει λίγο ήλιο. Σκιο εκεί, ίσκιο, άντε εδώ, ίσκιο. Για να δούμε εδώ πέρα, πού είναι ρε. Ωραία γάμο, στην Πελοπόννησο φτάσανε ρε Χαραλάμπη. Κολός φέρνουμε. Ο Σιμουλίκας ήρθε. Φωνάζουν άλλοι του Σιμουλίκα. Έχει πράγμα πάνω, έχει. Έχει λίγο, έχει. Κότσισα. Πού βρίσκει ρε εδώ. Δεν έχουμε πεσό. Δεν πέφτουν τα καλή. Είναι πουλιάνα. Θα κάνουμε να δεκάζουμε. Άλλα 8 είναι. Τι 11 και 12 ρε. Θα παίζουν αυτά Καραλάμπη. Τι έγινε τώρα, κόλλησες στα ψηλά. Τα αφήσω γιατί τα αφήνω, κάνα δεκάλεπτο τέταρτο και μετά τα αφήνω. Δεν πειράζει, πάλι τα πιο πολλά μαζεύτηκα εδώ. Θα πούνε, δεν είναι. Δεν τα ενημέρωσες. Δεν τα μίλησα Γρηγόρη. Τι κάνεις, σαν τον άνθρωπο κι αυτά. Πού βλέπουν αυτοί τώρα εκεί πάνω ρε γαμώτο. Τώρα ο Σουλούπας τώρα δεν έρχεται. Ξέρω, τώρα θα κάνει την πεταξιάτη και μετά θα... Ο Σουλούπας είναι μεγάλο. Μιλά καρπενάει, μαλάνει πλάκι. Πολύ κουβάσαι εδώ ρε. Πόσο, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και μια διπλή καλύβα, δηλαδή 10 καλύβες. Θέλει να φύγουν με περισσότερο να περπάσουν αυτό από μικρά να πάσουν με φίλο πάνε μέσα. Τι λένε εκεί οι βαθμολογητές. Κοίταξε, πουλάκι άμα τα βγάλεις και αγριέψεις από την αρχή θα μάθουν πουλια και δεν για να τα μάθεις. Άμα θες σταμάτα το και μετά ξαναξεκίνα το. Και ο μικρός ο Καρασάβας εδώ. Ωραία εδώ, πάρ' τον πρώτο πλάνο τον Καρασάβα εδώ πέρα. Το Junior να, αυτό είναι. Περιστεράεις. Εσύ μες στο κουμάσι γεννήθηκες δε. Πω. Για σφύρα κιόλας να σε ακούσω. Πώς σφυρίζεις τα περιστέρια βρε. Δεύτερη. Ρίξε κανένα σφύριγμα ρε καλλιτεχνικό. Τι περιστεράεις είσαι.
Έλα, λέγε. Έλα εδώ, πρόεδρος. Ζαράκας. Έλα εδώ στην κάμερα. Κάνε πριν γίνει οτιδήποτε. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Ποιος κύριος είναι αυτός? Έλα εδώ. Θέλω να κάνω μια ένσταση, να είσαι και εσύ μπροστά. Κάτι παίζει. Θα κάνω μια ένσταση εγώ. Έχεις τηλεάνθρωπο. Έχεις τηλεάνθρωπο πέρα εκεί, βλέπεις τα μάξι. Ναι. Γιατί πάνε κάθονται. Έχεις τηλεάνθρωπο εκεί και να μην καθίσουνε. Θα κάνει. Κοίτα, εδώ το λάβετε υπόψη. Να το λάβετε υπόψη. Κοίτα που πάει η άλλη επιτροπή, πάει για να τα σηκώσει. Το καλύτερο. Οι Γερμανοί έφυγαν, δεν έμειναν. Θα ληφθεί υπόψη. Έχουμε δοσύλλογους. Έκανα την ένσταση που ήθελα στον πρόεδρο της Επιτροπής. Ματέα μάλλον. Μπορείτε να πάτε να τραβήξετε τώρα. Οι Γερμανοί έφυγαν, αλλά Κι άλλο αυτοκίνητο. καλά έκανες και το είπες εδώ. Βέβαια, μπροστά στην κάμερα. Βλέπω κι άλλο αυτοκίνητο. Άλλος καμία ένσταση που έχει να κάνει. Ωραία, εδώ. Δύο αυτοκίνητα πήγε. Τραβάς εσύ, τι κάνεις εκεί πέρα? Πώς δεν τραβάει, τι. Κατσιαμάκα. Βάλτε στα αυτιά. Αυτό δεν χρειάζεται. Ό,τι λες ακούγεται. Εκτός. Φτάσαμε και. Περίμενε, έλα να πιάσουμε λίγο πριν τα περιστέρια. Κάτσε λίγο. Γιατί έχουμε και άλλο πράγμα. Λοιπόν, έλα εδώ. Πιάσει τα γουρούνια πρώτα εδώ του χεχέ. Πω, μπόχα. Ωραία, μας έκοψε το... Πού ήταν ρε, τα δεράγκα, όχο. Πω, νάτι. Μους, έλα εδώ ρε, βεράγκο, σαν τον πατέρας είσαι. Σηκώθηκε, Εδώ γύρα προφίλ, άνα έτσι. Πιάσε κότες εδώ, περιστέρια, σκυλιά, γατιά. Κουμάς γερό ρε. Νάτε, πάρε εδώ και τα κοσάρας. Ωραία. Ωραία εδώ. Γυμνό λαιμό. Νάτος. Έλα εδώ εσύ. Έλα εδώ, έλα. Για να δούμε εδώ το κελαράκι. Για να πάσουμε στο κουμάσι εδώ του χεχέ. Ο 8ος στη σειρά συμμετέχοντας. Πιάσε εδώ τον ιδιοκτήτη. Και κες, την κολόχρια. Τα γουρνάκια τα πήρες. Τα πήρε ένα πήρε. Αγριέψατε τις κότες. Οι κότες δεν πιστεύουν να κοιμούνται στο κοτέτσι, πάνω στα δέντρα, έτσι. Κλασικά. Από εδώ. Λοιπόν. Μπαρμπά, θα πάμε εκεί στην άκρη. Πάρε και τα κυνηγόσκυλα του χεχέ. Πιάνουν κανένα αγόρα, βγάζουνε. Αυτά είναι μικρά ρε. Έλα εδώ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, μικρέ, πάμε από εδώ, εκεί. Πάμε και στον Παπαδόπουλο εδώ πέρα, είναι έτοιμος. Βγάζει το πράγμα, πω. Τι γίνεται εδώ ρε, καταιγίδα της ερήμου ρε. Τι ρε, αυτά μόνο είναι ρε. Τι είπα εγώ να βγάζεις κανένα 500 περιστέρια. Αυτό είναι. Πάνε και με τις μπάντες αυτά ρε. Σφύριγμα κλέφτικο. Ωραία, εκεί τα πολλά. Στο καλό πλάνο, έτσι. Όπα. Πάνε να μας τρομάξουν τα περιστέρια, κατάλαβες. Γι' αυτό έβαλες τον κόσμο από εκεί, για να μην φεύγουν προς τη ΖΕΠ. Πάει το μάτι μέσα ρε. Τι να σε κάνω ρε. Θες να ανοίξεις την τέτοια, το πλαϊνό.
Έτσι βλέπεις καλύτερα. Όπο και. Τάχασα, τι να σε κάνω. Όπο οι άλλοι καταργούνται. Σαΐνια λένε, σαΐνια. Πω ρε. Δώρα. Έχει καραμπίνα εδώ πέρα. Αυτά έχουν μάθει. Πού να πατήσουν εδώ σε αυτό το κουμάσι. Τα στέλνει στους άλλους. Είσαι στο υψόμετρο. Να πάω πέρα. Τα έχει εκπαιδεύσει τα σαΐνια, κατάλαβες. Όπου θες πάνε. Από εδώ και πέρα στα τέτοια μου άμα χαθούνε. Εχθές που χαθήκαν ήταν το ζόρι. Τώρα ας πάνε να χαθούνε. Σήμερα δικαιολογούνται. Τώρα που πετάξαν τα περιστέρια ας πάνε να χαθούνε. Μπράβο, δικαιολογούνται. Τα πιάνεις πλάνο, έτσι. Αυτά τα πολλά μαζί. Πω χεχές. Και τα χεχεδάκια. Όρθιοι τα άσπρα σου πώς φαίνονται. Ωραία δουλειά. Έβγαλε τα άσπρα για να φέρει. Δεν έχω άλλα. Άλλα φορτισμένα δεν έχω μάθει την Παναγία. 47 άσπρα είχα και έμειναν αυτά. Τα άλλα όλα τα είχα. Παπαδόπουλος, ωραία. Τι λένε, καβούλιακα. 47 άσπρα είχα, δεν έχω άλλα. Άλλα φορτισμένα περιστέρια δεν έχω. Ο καλύτερος μέχρι τώρα. Είσαι σε υψόμετρο, σε ευνοεί αέρας. Άλλα απόκρισα εχθές. Δεν πεζόταν. Άλλα απόκρισα εχθές. Δεν πεζόταν. Τα πιάνει. Τι είχε απώλειες. Τα πιάνει. Από ένα σημείο και μετά σιγά να μην τα πιάνει. Πού θα τα πιάσει τέρμα εκεί ψηλά. Αδέρφια, ναι, ξαδέρφια. Περίμενε όπως έκανε ο όρθιος τώρα. Σηκώντε που θα σηκώσω τώρα. Περίμενε. Βλέπω, ακούω, πρέπει να ακούγεται ο λαός, τι λέω, ο λαός. Οι απόψεις δίστανται. Πολύ καλός. Μέχρι τώρα πολύ καλός. Εσύ με το έμπειρο μάτι, για πες μας και εσύ Δούκα. Τι λέει εδώ πέρα όρθιος εδώ. Πάμε καλά. Είναι πονηρός περιστεράς. Έτσι. Είναι τα άσπρα ρε. Αμάν, αυτό τα άσπρα. Ας πάνε ρε, ας πάνε όπου θέλουν να πάνε ρε. Τα πήρες αυτά. Από το βατερό. Μην είσαι μαλάκα, στείλε την βαθμολογία που θα βάλεις κανόνις ασπράκι από τον όρθιο. Ένα ζευγαράκι, μην είσαι χαζός. Ένα ζευγαράκι. Όπα, το έπιασε η κάμερα, η κρυφή κάμερα. Θα το δούμε στο πεσό. Ποια, θα καθίσει όλη στην άκρη και θα δεις το πεσό. Και είναι εκεί που είναι όλα μαζί εκεί. Αν τα μπορείς να τα εστιάσεις. Τα εστιάζεις καθόλου. Ακόμα πού είναι, ακόμα στα μισά είναι. Παπαδόπουλος. Πού είναι με τα ματιά σου. Ναι, τώρα είσαι άξιος. Άμα δεν τα είχα μαλάκα τα περιστέρια τα άστρα θα βλέπεις τι περιστέρια ήταν. Είσαι άξιος. Τι είναι, το χειροτώνησαν δεσπότη. Άξιος. Άξιος. Μόνο έναν άσπρο πήρα από αυτόν να βάλω την παλιά την άσπρη. Τα άσπρα. Μέχρι εκεί ήτανε. Εντάξει τότε. Πιάσε τώρα το σερίφι εκεί πέρα που μιλάει με τα σκυλιά. Τώρα να δούμε στο πεσό λίγο. Εντάξει, μίλησες με το μίλησε σερίφι με τα... Αυτό πιάνει λαγούς. Τι λαγούς, με πετραχίλια. Ή νόμιζα κουνέλια τίποτα, γι' αυτό. Είμαστε έτοιμοι για το πεσό που λέει ο Μπάρμπας. Έτοιμος είναι εκεί ο Παπαδόπουλος. Έλα γάμο τη χούντα μας γάμο, έλα. Ωραίος, καλύτερος. Έλα, βγαίνει το πράγμα τώρα. Πες να έρχονται μόνο. Ήδη ξεκίνησαν, έρχονται. Κότσο, βγες λίγο έξω και... Κάνε λίγο κύμα για να πέφτουν τα σκοτώνια. Τζόρτς.
Ωραίος. Γαμηθείτε, καθίστε ένα κάφι. Ρε μπαρμπά! Έλα! Όχι ρε! Έχουμε δουλειά ρε! Ωραίος. Έχουμε δουλειά! Τι λες, δεν ακούω! Τι έδωνα. Δεν δουλεύω ρε, τώρα στα περιστέρια είμαστε ρε! Τραβάμε. Έχουμε τέτοιο, έχουμε διαγωνισμό, κατάλαβες! 2.500 έπαθλο! Ναι, τα 2.300 θα τα πάρω εγώ και τα υπόλοιπα θα μοιραστούν οι περιστεράδες εδώ για χαμπάριστη. Ναι ρε! Καλά, καλά, άιντε, αλέκουμ σαλάμ! Λοιπόν, χεχέ, συγχαρητήρια! Συγχαρητήρια! Έτσι! Λοιπόν, διεκδικείς επί ίσης όρους το μετάλλιο! Σωστός ο χεχές! Έτσι, αν και έκανε λοβιτούρες όπως λένε οι υπόλοιποι εδώ, έτσι! Γιωργούλα, τι λέει εδώ? Τάσος είναι, πολύ ωραίος. Άξιος. Να το πιάσει η κάμερα ή όχι? Καλύτερος. Είναι μυστικό! Να το πιάσει η κάμερα μεταξύ μας, να μην το δει κανένας. Πολύ καλός. Τι έχεις? Έλα, πιάσε εδώ πέρα τα σφεντόνια εδώ πέρα, τι είναι αυτά? Είμαστε και χαμπάριστοι. Έλα. Και αυτό είναι το κύπελο που θα δώσεις. Ναι, βάλ το εκεί. Βάλ το, ναι. Πάμε κοντά. Ναι. Είναι το κύπελο του πρώτου. Έτσι, το βλέπουμε. Ναι. Πρώτος νικητής, διαγωνισμός περιστεριών Λευκόβρησης 2017. Έτσι, θα βάλουμε και μέσα το κόνιο. Αυτός που θα βγει πρώτος. Φιλαδέκ, θα τα σκόσω κι εγώ. Κλείσει. Ωραία. Λοιπόν, τελειώσαμε και από τον φίλο μας εδώ το χεχέ. Αφού πήρες πλάνα, περιστέρια, σκυλιά, γουρούνια, κότες κτλ. Πάμε ολοταχώς για τον τελευταίο συμμετέχοντα. Έπεσε κομμουνιστικός δάκτυλος για να κατακώσουν. Έλα και να σου ένα τσίπουρο, έλα. Έλα ρε, έλα εδώ ρε ταχυδρόμε. Έλα εδώ ρε γάμο τον πελά σου, έλα εδώ, κάθε χρόνο εκτός είσαι. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα όλοι οι φίλοι εδώ είναι. Πάμε. Έλα. Τραβάς τώρα κανονικά. Άιντε. Φτάσαμε και στον ένατο συμμετέχοντα, Μίτσος Αξαμίδης. Αν και πρόπερση μας το έφαγε το βεράγκο το Σαΐν. Έλα. Σιγά σιγά ανηφορίζουμε. Τις κότες εδώ πέρα τις πήρες. Πάρε τις κότες πρώτα σε πρώτη φάση. Αυτό είναι εδώ. Γαλοπούλες, κούρκες. Ρε πράγμα. Για να ανηφορήσουμε. Πιάσουμε εδώ μια παραλία εδώ μικρέ. Πιάσε εδώ παραλία. Φτάσαμε και στο κουμάσι του Μίτσου. Αξαμίδης. Λοιπόν. Πού είναι επιτροπή? Βλέπετε όλοι οι έτοιμοι? Ξεκινήσαμε. Λοιπόν μικρέ, εκεί είσαι. Εκεί. Τι λέει ρε μικρέ, έχουμε καλά πλάνα? Αεροπλάνα, αλλάξανε τα πλάνα μου και μύθηκα στη μάνα μου, αυτό είναι. Πω. Φορτώστε και σώστε.
Και ακούγεται και φωνή, μισό ίσβορο ακούγεται. Μισός ίσβορος. Ξύπνησαν όλοι που κοιμόντουσαν. Εσύ τράβα τα περιστέρια μικρά, εμείς θα κάνουμε τους σχολιασμούς. Η Επιτροπή ελέγχει και βαθμολογεί. Ναι. Σερίφη, τον άκουσες, νάτος. Σε ανακάλυψε Σερίφη. Θα ξέρεις νόμιζες. Θα πιάσουμε γλύψουμε κι εμείς ρε. Πω. Γκουρρ. Άιντε Ζαχαρία, έφερες το γάλα, έμεινε η ουρά. Κοίταξε, μπορείς εκεί στα πολλά, αν τυχόν τα βλέπεις εκείνα εκεί το πέταγμα, ναι. Δεν μπορούμε να ακούσουμε και τους σχολιασμούς εκεί των θεατών, να πούμε, κατάλαβες, της Κερκίδας. Τι σχολιάζουνε, λένε καλά λόγια, κριτικάρουνε, αλληλοκατηγοριούνται. Το τελικό αποτέλεσμα θα δείξει. Μίτσο, τώρα θυμήθηκα, πρόπερση σήκωσες μας τσάκουσαν και το Σέιν. Ακριβώς. Φέτο δεν είχαμε κανένα ατύχημα. Μην κατενιάζουμε κιόλας. Πω. Τώρα δεν τα βλέπω. Αν δεν τα βλέπεις, εντάξει, μπορείς να πιάσεις την καρακάξα που περνάει, καμιά κάργα και τα λοιπά. Τώρα είμαστε έτοιμοι για την κάθοδο. Θες να κάνεις πιο πίσω. Έλα φίλτατε, χτύπα λίγο ψηλά εκεί τώρα. Ετοιμάζεται τώρα να κατέβει το πράμα. Κάποια κατεβαίνουνε ήδη. S300. Ναι. Όπα και σβουριχτά κιόλας εδώ, βλέπεις τώρα, οπ. Κύκλους, ανεμοστρόβιλος. Κατέβηκαν όλα. Όλα κατέβηκαν. Όλα. Το χειροκρότημα για το Μίτσο, ο τελευταίος συμμετέχοντας. Θα πάμε τώρα να κάνουμε και καμιά συνέντευξη εκεί πέρα από τους αχαμπάρους να δούμε τι έχουν να μας πούνε. Έτσι. Και για τα 9 κουμάσια. Τράμε ένα γενικό πλάνο. Έχει κανένα ξεχασμένο Μίτσο? Εσύ θα σφυρούσαν από κάτω. Εκεί έχει άλλα 500 μάτια. Θα λέγανε άμα έμεινε κανένα ή όχι. Λοιπόν, τι θες να κάνεις, μπάρμπα? Τώρα έρχομαι. Φωνάζει και εκεί, φωνάζει και. Χειροκρότησες?
Λοιπόν, πάμε. 5 κουβέντες και. Όλα τα παιδιά πετάξανε πολύ καλά. Ναι. Εύχομαι του χρόνου Ναι. να έχουμε τέτοιο φραμπαλά Ναι. και να είμαστε όλοι εδώ όπως είμαστε. Λοιπόν, Τζόρτζ Ζεδούκας. Τι, μια χαρά, έλα εδώ. Όπα, έλα εδώ. Έλα εδώ. Το πρόγραμμα Να μας πούν και τα κύλα εδώ, μια κουβέντα. Είναι άξιοι. Άξιοι, έτσι. Του χρόνου καλύτερα, ωραία. Εσένα τι να σε πω τώρα, τι να σε πω, για τσάπα, για GCB, γιατί. Εγώ επειδή είμαι πολύ παλιός Περιστεράς, ναι. και επειδή δεν έχω παρακολουθήσει όλα Τα υπόλοιπα, ναι, τα υπόλοιπα κουμάσια, ναι. αυτό πιστεύω ότι ήταν το καλύτερο. Το καλύτερο γιατί είναι γειτονά σου, για να μην έρθει σε διαμάχη. Το πιάσαμε το υπονοούμενο. Ναι. Δεν είχε το Κισέμι να τραβήξει Το σωστά. Κισέμις, μάλιστα. Λοιπόν, και εσύ δύο κουβέντες. Πέραν το κάτσε κύριε, πες μας την εικόνα τη γενική που έχεις από τους υπόλοιπους 8 από τους υπόλοιπους 8 χαμπάρες τους πρώτους, δεν είσαι. Ναι. Και όλα αυτά είναι καλά. Ωραία, από αυτά και από τον συμμετέχοντα εδώ, ναι. Δεν πήρε συνέντευξη από το μικρό. Τα Ιγάνα, για πες πρώτα, τελευταίος τέλος πάντων τι είσαι. Ναι, ακριβώς. Πολύ καλές οι εντυπώσεις. Ναι. Όλα τα περιστέρια ήταν καλά. Βαθμολόγησες εσύ από μέσα σου. Κάποιον έχεις... Ο τελευταίος ναι. για μένα ήταν ο Φώτης. Δεν το Ο πέταξα να τελευταίος ήταν ο Φώτης. Ναι. Αυτά δηλαδή... Δηλαδή ο πιο παλιός δηλαδή την έφαγε. Αυτή είναι στα Εγάνα. Δυο κουβέντες και τον Μπάκα, ναι. Σύρμα για να χάσει πρώτος. Για να χάσει. Βέβαια. Μάλιστα. Εσύ Μπακαμπάκα, για πες μας και εσύ. Έκανα τον αγώνα τους. Ναι. Όλοι πέταξαν ωραία περιστέρια, Ναι. το καλύτερα. Ναι. Και σήμερα Άσου στο ΠΑΟΚ, έτσι το καταλάβαμε. Πάω λίγο στη Τζούλια, έλα εδώ λίγο. Έλα εδώ. Τζούλια, πες μας εσύ δύο κουβέντες για τα χωράφια που φρεζάρισες, όργωσες, τι έκανες. Σαν καλεσμένος πέρασα πολύ ωραία, μου άρεσε αυτό το θέαμα. Ναι, και Η πρώτη ήταν πρωτόγνωρο για μένα, να βλέπω πουλιά να σηκώνονται στον αέρα. πουλιά στον αέρα. Άρα πιάνεις πουλιά στον αέρα. Ναι. Θα έρθω οργανωμένος. Θα έρθει οργανωμένος με τι, θα πετάξεις κανένα τρακτέρ στον αέρα, καμιά κουμπίνα, τι. Ό,τι πετάει δηλαδή, γενικά. Πετάει και ο γάιδαρος που λέμε. Άμα είναι να πετάξω εγώ, άμα δεν βρω τίποτα. Καλά, το πιάσαμε το υπονοούμενο και εσένα, το πιάσαμε το υπονοούμενο. Λοιπόν, μια τελευταία δήλωση, έχεις να κάνεις τίποτα. Κάτι να κάνεις, τι να πεις, τα είπαν όλα, οι πάντες και τα πάντα. Ναι, και είναι η ώρα της μάσας. Τώρα πάμε. Ναι, κάτσε, θα πάω λίγο στον Κότσου, να πάω λίγο τον Κότσου λίγο, να το ρωτήσω λίγο. Περίμενε λίγο να πάω λίγο στον Κότσου. Κότσου, έλα εδώ, έβγαλες. Για πες τώρα για τον διαγωνισμό και πες μας ποιος ήταν κατά την άποψή σου ο πρώτος, αυτός που έχεις δίπλα σου. Όλοι καλοί, δεν παίρνεις θέση. Ποιος ήταν ο καλύτερος, ο κορυφαίος, ο πρώτος. Ο πρώτος είναι πρώτος και ο δεύτερος δεν είναι τίποτα. Όλοι καλοί. Για να δω, βαθμολόγησες. κράτησε και χρονόμετρο. Πάει με χρονόμετρο το πράγμα. Έτσι. Λοιπόν, αυτά και από τον Κότσο τελειώσαμε. Λοιπόν, όλοι για μας στον Καραλίατ. Finito la musica. Πώς κράτησε.